Νιτσεϊκή προσέγγιση στην ανατροφή των παιδιών. Μια καθημερινή ματιά. Η σκέψη του Νίτσε συχνά φαίνεται σκληρή, υπερβατική ή αφηρημένη. Όμως πίσω από τις έντονες εκφράσεις κρύβονται ιδέες που μπορούν να προσφέρουν μια πολύ πρακτική ματιά στην καθημερινή ανατροφή παιδιών. Όχι ως συνταγές, αλλά ως στάση ζωής. Μπορείτε λοιπόν να ακολουθήσετε τις παρακάτω απλές συμβουλές. Πρώτον, ενίσχυση της αυτονομίας αντί της υπακοής. Στη γενεαλογία της ηθικής, ο Νίτσε κριτικάρει τις μορφές ηθικής των δούλων, τις ηθικές που ζητούν απόλυτη υπακοή, συμμόρφωση και καθυπόταξη. Στην καθημερινότητα αυτό σημαίνει όχι παιδί που κάνει ό,τι του λένε, αλλά παιδί που μαθαίνει να αποφασίζει. Να εξηγούμε γιατί και όχι απλώς επειδή το είπα. Να του δίνουμε χώρο να επιλέγει, να δοκιμάζει, να κάνει μικρά λάθη. Έτσι το παιδί δεν μεγαλώνει φοβισμένο απέναντι στην εξουσία, αλλά ικανό να σταθεί μόνο του. Δεύτερον, καλλιέργεια της προσωπικής δύναμης, όχι δύναμη πάνω στους άλλους. Ο Νίτσε μιλά για τη βούληση για δύναμη, όχι ως κυριαρχία, αλλά ως όθηση προς ανάπτυξη. Στο σπίτι, η δύναμη αυτή φαίνεται στις μικρές καθημερινές στιγμές. Να ενθαρρύνουμε το παιδί να ολοκληρώνει μια δουλειά μόνο του. Να μην κάνουμε για εκείνο ό,τι μπορεί να κάνει μόνο του, έστω κι αν καθυστερεί. Να του δείχνουμε εμπιστοσύνη στην ικανότητά του να τα καταφέρει. Αυτό δεν είναι σκληρότητα, είναι σεβασμός. Ο Νίτσε θα έλεγε πως με αυτόν τον τρόπο βοηθάμε το παιδί να γίνει ο δημιουργός του εαυτού του. Τρίτον, αποδοχή της δυσκολίας ως στοιχείο ανάπτυξης. Στο «Έτσι μίλησε ο Ζαρατούστρα», η υπέρβαση του εαυτού συνδέεται με τη δυσκολία. Καθημερινά αυτό είναι απλό. Αν το παιδί απογοητευτεί, δεν χρειάζεται να εξαφανίσουμε την απογοήτευση αμέσως. Δεν λύνουμε κάθε πρόβλημα στη θέση του. Υποστηρίζουμε χωρίς να αντικαθιστούμε τη δική του προσπάθεια. Ο Νίτσε θα έλεγε ότι κάθε μικρή δυσκολία είναι ένας βράχος που ακονίζει τον χαρακτήρα. Τέταρτον, ενθάρρυνση της αυθεντικότητας και της δημιουργικότητας. Ο Νίτσε υπήρξε έντονα αντισυμβατικός και τόνιζε την προτροπή «Γίνε αυτό που είσαι». Στην καθημερινή ανατροφή αυτό σημαίνει να μην πιέζουμε το παιδί να γίνει κάτι επειδή έτσι κάνουν όλοι ή έτσι πρέπει. Να αναγνωρίζουμε τη δική του ιδιορυθμία ως δύναμη, όχι μειονέκτημα. Να δίνουμε χώρο για φαντασία και δημιουργική έκφραση. Το παιδί που αισθάνεται ελεύθερο να είναι ο εαυτός του είναι πιο έτοιμο να αναπτύξει πραγματικό χαρακτήρα. Πέμπτον, ο γονιός ως παράδειγμα και όχι νόμος. Στον Ζαρατούστρα, η ιδέα του δημιουργού αξιών επανέρχεται συχνά. Για ένα παιδί, οι αξίες δεν μεταδίδονται με λόγια, αλλά με την ηρεμία μας στις δύσκολες στιγμές, τον τρόπο που μιλάμε στους άλλους, τη συνέπεια μεταξύ όσων απαιτούμε και όσων κάνουμε. Ο γονιός δεν χρειάζεται να είναι τέλειος, χρειάζεται να είναι αυθεντικός. Τα παιδιά αντιγράφουν τον τρόπο ζωής, όχι τις διαλέξεις. Έκτον, η ανατροφή ως αμοιβαία διαδικασία εξέλιξης. Ο Νίτσε γράφει για την ανάγκη συνεχιζόμενης υπέρβασης. Μια νιτσεϊκή καθημερινή ματιά λέει «Δεν διαμορφώνουμε μόνο εμείς το παιδί, μας διαμορφώνει και εκείνο». Η ανατροφή είναι ένας ζωντανός διάλογος, όχι ένα πρόγραμμα εκπαίδευσης. Ο γονιός που μαθαίνει μαζί με το παιδί του γίνεται πιο ευέλικτος και υγιής ψυχικά. Συμπέρασμα. Η νιτσεϊκή προσέγγιση στην ανατροφή παιδιών, όταν μεταφερθεί στην καθημερινότητα, δεν είναι ούτε αυστηρή ούτε περίπλοκη. Είναι μια πρόσκληση να μεγαλώσουμε παιδιά δυνατά, όχι υπάκουα, δημιουργικά, όχι συμβατικά, αυθεντικά, όχι φοβισμένα. Με λίγα λόγια, παιδιά ικανά να γίνουν αυτό που είναι.